πρέπει να μην βλέπουνε. Ναι. Βλέπουνε. Το πάνε στο τυφλό. Κοίτα τα πόδια του μαμά μου, το σηκώνουν. Πρέπει να κατέβουν. Σε κουράζονται, δεν μπορούνε μαμά να το κολλάνε αυτό το πράγμα. Τώρα πιο πίσω δεν. A la derecha adelante. A la derecha adelante. Venga, vámonos de frente. Vamos a darle. Δεν βλέπουμε.